Yo. Καλημέρα. 7 η ώρα το πρωί, ετοιμαζόμαστε για Πορτογαλία. Έχουμε φτιάξει ήδη τα πραγματάκια μας. Σημείο συνάντηση, Σύνταγμα και από εκεί αεροδρόμιο. Ετοιμαζόμαστε και τα λέμε σε λίγο. Νούμερο 1 Τσογλάνη έρχεται στην ώρα του. Δίβος με στυλ. Περιμένουμε και τους άλλους δύο. Πες ένα γεια στην κάμερα. Γεια σου κάμερα. Πες. Αλλά δεν μπορώ. Τσογλάνη νούμερο 2. Δεν μπορώ. Πες ένα γεια. Γεια. Νούμερο 3. Καλησπέρα Πρέντσι. Καλημέρα. Καλημέρα και μιλάμε μαλακής. Εγώ πήγα να ρωτήσω πριν πώς το έχει ο καθένας στο μυαλό του χθες το βράδυ πριν κοιμηθούμε, πώς το έχει στο μυαλό του το ταξίδι, κατάλαβες. Φίλε, εγώ πήρα... Εσύ ας πούμε δεν σκέφτηκες καθόλου, μπορεί επειδή πριν 10 μέρες ήσουν Ισπανία. Εσύ μπορεί να το σκέφτηκες αλλιώς, ο Έκτορας θα το σκέφτηκε αλλιώς. Εγώ είχα επαρέταση, δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Έβλεπα και τσουλού. Και το πρωί σηκώθηκα 6,5 ώρα. Εγώ πήγα πέρα την νίκη. Φάγαμε τα σουβλάκια, πήγα πέρα την νίκη. Φάγαμε τα σουβλάκια μας. Ήπιαμε ένα άπερο που είχε μείνει, ξέρω εγώ, καφέτας. Ρε φίλε, να σου πω κάτι, είναι κάποιοι που τους αρέσει, αλλά τους αρέσει φανατικά και είναι κάποιοι που δεν τους αρέσει. Μαλάκα είναι σαν νερό κλίμα. Φίλε, και κοιμήθηκα μαλάκα τόσο βάρη. Στην Πάρο δεν σας άρεσε τότε. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Πήρα και πλωτικά. Εμένα δεν μ' άρεσε τότε, αλλά τώρα μ' αρέσει. Εγώ θυμάμαι που το είχα δώσει το μισάρο. Φτάσαμε. Ομάδα φωτιά. Μπαίνουμε αεροδρόμιο. Πάμε να ράξουμε νωρίς. Να κάνουμε την καβλάντα μας, να μιλήσουμε, να ράξουμε, να πιούμε κανένα καφεδάκι. Και... μπουμ. Τα λέμε μετά. Πιο μακριά δεν μπορούσαμε, ρε μαλάκα. Ό,τι κλερό παίρνεις. Για λέγε ρε. Εδώ στο ταχυδρομείο στείλε γράμμα. Δεν θέλω να είναι απόλυτες πληροφορίες. Μας είπε πόσα καρβέλια ξεφούρνωσε. Σε πιάσε η ανάγκη σου και... Ρε παιδί μου, μπαίνουμε στην τουαλέτα και έχει μια τουαλέτα και 3 ουρητήρια. Οπότε εγώ περιμένω σε εδώ μαλάκα. Περιμένω, μπαίνει μια Ινδή, καθαρίστρια και μου λέει you can use the other one. Και της λέω ποια other one. Και μαλάκα μου δείχνει ένα δωμάτιο. Πριβέ. Μου έλαμπε από καθαριότητα. Και τα έκανες, Του κάμισα μαλάκα, αλλά τώρα... Έλα, να είμαστε. Αυτοί είμαστε όντως. 34 είναι εδώ ρε μαλάκα, 36 είμαστε. Για λέγε. Δεν πάει. Πολύ καλή εμπειρία. Ούτσικα μαλάκα είναι. Γιατί ήταν. 5 στα 5 αστέρια μαλάκα. Τουαλέτα αναπήρων. Μαλάκα σαν ξενοδοχείο ήταν μέσα. Πήγε και έχεσαι τουαλέτα αναπήρων. Αλλά δεν έχουν Ο απορροφήσει. ανάπηρος. Έχουν, αλλά όταν είναι κόσμος. Δεν προλαβαίνω να απορροφήσει να τα πάρει όλα. Αλλά είναι λες και είναι λεπροί ρε. Δεν τους έχουν κλείσει καλά στο τέτοιο. Κορώνα. Μαλάκα δεν λες και είναι COVID. Κορώνα. Όχι, εντάξει, όντως καλά κάνουν. Ναι, μαλάκα τώρα τι. Καλά μέσα ο εξαρρεγμός είναι φίλοι. Πού πάμε πάλι. Άμα τη δεις που χανάς φύγα. Yo. Σκοτώνουμε ώρες. Duty free. Duty free, τζαμπατζίδες, Έλληνες. Τα κοιτάμε όλα, δεν θα πάρουμε τίποτα. Περιμένουμε να περάσει η ώρα, κλασικά. Όχι, ρε, πρώτα βάζεις τα λεφτά. Βάλε τα λεφτά πρώτα. Μαλακή έκανες. Μια χαρά είναι. Κάνω αυτό που σου λέω. Ωραία, ρύθμισε τη ζάχαρη πρώτα. Πώς το θες? Τώρα έχω την κάμερα και δεν μπορώ να βοηθήσω. Όχι, μην πατήσεις γιατί θα στο βγάλει, μην πατήσεις. Βλέψτε να μου. Πάτα το καλά ρε μαλάκα. Τι αμαία.
Μόνο μέτρο έχει. Το κατάστημα σερβίρ μόνο μέτρο. Κούρτο. Πάτα. Τι να πατήσω ρε φίλε. Μου φάγε τα λεφτά. Α, θα έχετε και κάρτα ρε μαλάκα. Ναι, το είδα. Τώρα το δω. Και κάνω όλη κάρτα μου βίντεο. Άλλο εντάξει, αυτό ήταν. Θα το πηγείς μέτριο ρε φίλε. Μέτριος είναι ο δικός σου. Ναι, μέτριος είναι. Όπως τον πίνουν, είναι ρυθμισμένο για μένα. Πρέπει να Εδώ φέρει σου. το χειρότερο. Το χειρότερο. Τι είναι αν το κούρτο. Εσύ πάτησες πρώτη την επιλογή και μετά τι έβαλες τα λεφτά. Όχι. Σου ζήτησε 80 λεπτά. Εσύ πρώτα έβαλες την επιλογή κούρτο. Όχι, γιατί ήταν όλα μπλε αντί. Πριν βάζεις τα λεφτά είναι όλα μπλε. Και να πει. Μόλις τον βγάζεις θα δεις. Πατήσουμε να δεις ότι δεν δέχεται πρώτη την επιλογή. Αλλά εντάξει, δεν έχει κάνει ένα ενδιαφέρον. Α, να δούμε το αποτέλεσμα, Καφέ κούρτο. Για βγάλω. Όλα. Πρώτα. Α, όλο αυτό. Εντάξει, είναι σπεσάκι. Εσπρεσάκι, ναι, το αντίστοιχο. Ανακάθισε το λίγο γιατί είναι μέτρο. Να, λοιπόν, πάτα Τώρα το. μπορώ να επιλέξω, καταλαβαίνεις. Και κάτσε. Όχι. Βλέπεις. Και τώρα έβαλες τα λεφτά σου. Ναι, αλλά πάλι δεν βγαίνει ζάχαρη, βλέπεις. Περίμενε. Πάτα 2 φορές το πικάνο. Πάτα εδώ. Κάτσε. Το χαλάς. Όχι, δεν θα είναι μέτρο. Θα βγάζει μόνο σε μέτρη. Θα μου λέει κάποιος στον δρόμο. GPS ρε, βάλτε GPS. Να το έχεις μπροστά σου καλύτερα. Εγώ δεν μπορώ να βάλω. Ρε μαλάκες, πείτε μου το βγάλατε φωτογραφίες γιατί αυτοί είναι μπάσταρδοι. Κωστά, βγάλαμε φωτογραφίες. Μπορούμε να πάμε στον προορισμό μας. Αυτοί δουλεύαν μαζί στη World. Πού θα το βάλω το κινητό. Ας το κρατάει ο Μίτσος. Το κρατάω εγώ ένα μαλάκα, αυτό είναι το πρόβλημα. Πάνω μου. Αν δεν νιώθεις έτοιμος να οδηγήσεις, το παίρνω και εγώ, δεν έχω θέμα. Αν νιώθεις κουρασμένος και αυτά. Είναι βιασμένος. Αν δεν έχεις άγχος, πες τα. Θα το πάρετε, δεν είναι αγώνες. Όχι ρε, δεν το λέω γι' αυτό. Τώρα μόνο. Εγώ και να μην το πάρω καθόλου, δεν με νοιάζει. Δεν έχω οδηγήσει. Μιτσαρά, για παίξε λίγο με την Όπα, οθόνη. χειρόφρενο, ρε. Λοιπόν. Για δοκιμάσαι τώρα. Πρέπει να κλειστώ αυτό. Δοκιμάσαι. Προχωρά. Εντάξει. Άντε. Προχωράμε. Πάμε. Θέλω να μου λες... Εδώ πας Τα χιλιόμετρα, περίμενε λίγο να βγάλουμε τα Α, ναι, κάτσε. φωτογραφία, βγάλε μία, φέρε το κινητό σου. Περίμενε, πρώτο φρένο, ρε. Και να βγάζεις και flash στις τροφές. Βγάλε μία ρε Μίτσο τα χιλιόμετρα. Πού τα δείχνει τα χιλιόμετρα, 730. Βγάλε το μια φορά. Αυτό δεν είναι, αυτά είναι τα χιλιόμετρα για τη βενζίνη. Περίμενε, πρέπει να Δεν πατήσεις ξέρω κουμπί για ποια είναι. πρέπει Να βγάλεις φωτογραφία τη χιλιόμετρα σου. Περίμενε, είπα. πρέπει να πατήσεις κουμπί για να βάλω αλάρμα εδώ. Στάσου εδώ. Κάνει μια πεσταγωνία. Σαλίγκα. Συγγνώμη. Λοιπόν, κάτσε. Ξαναπροσπαθήστε. Ξαναπροσπαθήστε. Try again. Να πουστώ κουμπό. Για δες εκεί. Μπράβο, όχι. Αυτά εδώ είναι. Για κάτσε. Τους δείχνεις συνήθως. Εντάξει. 660 χιλιόμετρα. Ωραία, περίμενε. Εντάξει, πάμε. Το βγαλες. Έφυγες. Για παίξε λίγο με την οθόνη. Μπροστά. Τι να παίξω, ναι. Πάτα phone. Αυτό γίνεται το συνδέσεις. Ωραία. Εντάξει. Θα πάνε εδώ πέρα, μαλάκα, εγώ χρησιμόδος. Δηλαδή, Μαλάκα, νιώθω λες και είμαι κολλημένος στο τιμόνι. σε το κάθισμα που στο λέω. Και τι έγινε, για πες τώρα έτσι ήρεμα και ωραία. Κάτσε να φτάσουμε πρώτα. Περίμενε. Θα μας τα πει μετά. Πώς κουνιάζει το κάτσμα, να μένω μπροστά. Γάμο του παλάκια. Ο κάτω εδώ είναι, έχει ένα πέταλο. Στα αριστερά σου. Κάτω αριστερά. Μην το κάνεις τώρα που οδηγάς. Άστο τώρα, μετά, φτάσουμε. Είναι 19. Βάλτε το εδώ να το ρυθμίσεις. Βάλτε το εδώ. Έλα εδώ. Βάλτε το εδώ. Έλα. Να σε βάζουμε χειρόφρενο. Εντάξει. Svolta a destra, Σκάσε. quindi svolta a sinistra. Στα πορτογαλικά το έχει ρυθμίσει. Δεν έχει κάτι μίτσο εδώ πέρα. Δεν μπορεί να μην έχει ρε μαλάκα. Α, είδες που έχει. Είσαι κομπλέ. Ναι ρε. Έλα. Χειρόφρενο. Μου λέγει η άλλη ρε μαλάκα. Και τα αμάξια, Α, και εδώ να ξέρεις, όταν παρκάρεις, όχι με τέτοιο, με δεξί φλάς, αν παρκάρεις δεξιά με αριστερό, δεν το καταλαβαίνουν το αλάρμ. Είναι για κίνδυνο.
δεξιά. Τι σου λέει? Ρε μου λέει ότι δεν είναι valid document η ταυτότητα. Ναι, μας τα είπε ο Έκτορας αυτά. Και πώς Δεν έχουν πέρασε? άδικο. Που ισχύει, δεν είναι ότι έχουν άδικο Δεν σε έχουν αυτό. άδικο, δεν Απλά έχουν ρε άδικο. φίλε δεν ήταν συγκεκριμένοι στο site, ρε φίλε. Όχι, ήταν συγκεκριμένοι. Λέγανε ID. Αυτοί εννοούν του νέου τύπου της ταυτότητας. Γιατί γι' αυτό είναι δεδομένο, ρε. Κατάλαβες. Καλά, γι' αυτό είναι εδώ και εδώ και μια 20 ετία. Γιατί εδώ και 20 χρόνια την έχουν αυτή την ταυτότητα. Ότι είναι. Ναι, αλλά σου λένε και εσάς αφού η χώρα τους εκδίδει. Γιατί δεν έχει. Κατάλαβες. Εκδίδει τους τελευταίους 5 μήνες, ρε μαλάκα. Δεν εκδίδει τα τελευταία. Ξέρεις. Svolta a sinistra. Αριστερά. Φέρε. Για ποιον λόγο αυτό μου μιλάει ξένα? Δεν ξέρω, ρύθμισε το μετά, τέλος πάντων. Δεν ξέρω. Όλη ευθεία. Μαλακωσά. Δεν σταματάς πουθενά. Πόση ώρα μας γράφει από το ξενοδοχείο, για το 9 λεπτά. Εντάξει. Έχει κίνηση σου, τι σου βγάζει ο χάρτης. Περίμενε μπλε. Ναι, έχει. Ευθεία. Ναι, ναι. Όλη ευθεία, όλη ευθεία. Ευθεία από εδώ ή ευθεία από εδώ? Νομίζω Δεν ότι- είσαι, εδώ λάθος είσαι. Όχι, από εδώ είναι το περίμενε ρε, σίγουρα. Για δες... ευθεία. Ναι, η αριστερά είναι από εδώ έτσι όπως είναι νομίζω. Ναι, Ναι, ναι. από εκεί. Έλα γρήγορα. Ναι, πήγαινε. Κινήσαμε. Παιδιά στους φίλους μας. Ευλογητός. Ευλογήσω. Από το λιγί του Ο Έκτορας κοιμάται. Ο Έκτορας δεν κουνιέται ρε. Κι άλλος κάνει μπάνιο. Έλα Γιώργος. Γεια ο πρωταθλητής. Κάνε μου λιγάκι. Μίτσο, δοκίμασε πρώτα με τα τσιγάρα. Φαίνεται να τη δείξω στη Δεν είναι κάμερα. ανέπαφη ρε μαλάκα. Πρέπει να στέλνουμε ανέπαφη. Θα τη δείξω στην κάμερα. Α, δεν είναι δείξει την κάμερα. Δοκιμή μπασκετ. Ρε μαλάκες πηγαίνετε. Ναι ρε, δεν είναι αστείο ρε. Εντάξει, δεν πάμε, κάτσε. Έλα από εδώ να τελειώσουν οι τουρίστες. Να την πάω εγώ. Την πάμε, περίμενε. Να κάνουμε μια δοκιμή από τη λειτουργία και μετά την πάμε. Γιατί είναι. Εκατομμύρια μαλάκα. Τι να δείτε, να πάρεις τα λεφτά του λιγού. Έλα μωρέ και εσύ. Δεν καλή πράξη τι κάνουμε. Έλα, μπρε. Απλά θα επιπαραβευτούμε παράλληλα. Κάνω την καλή πράξη και σε ένα ατόμο. Ναι. Πώς την έρχεται. Χρεωμένη. Σάρα Πατρίτσια. Κρίμα. Δεν πέθανε ρε μαλάκα Κώστα. Κρίμα λέει. Ζωή σε λόγους. Ζωή σε εμάς παιδιά. Εγώ άμα έχανα μαλάκα κάτι τα ταυτότητα θα τρελαθεί. Κρίμα. Τώρα αυτή θα ξυπναβρίσκεται, θα είναι... Διακοπές από το τσάρι. Θα είναι τώρα μαλάκα στην Λισαβόνα. στην Λισαβόνα. Πορτογαλές. Εγώ πιστεύω ότι θα το καταλάβει και θα έρθει πίσω να τη ζητήσει. Ναι, ρε. Έχει ένα 66 ύψος. Σέραντε Σόουζ Αλμέιδα. Πιο πορτογαλικό επώνυμο δεν βρήκε να πάρει. Θα την πάω στο ταμείο. Πού τη βρήκαμε? Μέσα στο μηχάνημα με τα τσιγάρα. Αυτά. Μπαμ. Ήρθαμε Πόρτο. Δωματιάκι. Τουμπάνο. Μπάνιο. Πώς ανοίγει το μπάνιο. Δεν έχει φως στο μπάνιο. Ναι, ωραία. Ένα δωμάτι εδώ. Κουζινούλα. Δωμάτιο νούμερο 2 με μπάνιο.
νόημα. Θα φροντίσω μια Ιταλία εκεί που θα τρώμε. Δηλαδή μέχρι να φάμε, να παραγγείλουμε και τα σχετικά θα έχει περάσει. Μπαλκονάρα. Τι βγάζει ο άνθρωπος. Ορίστε. Κατάλαβες τι έχουμε τροπέα. Καλά και αυτή είναι καλή. Έλα, μιλήστε ρε. Τι να πούμε. Καλησπέρα, friends. Τι λέει το πόρτο. Χώρο στο κινητό. Προγραμμάει. Δεν μπορώ να βλέπω άλλα πλακάκια. Full κόσμος, ωραία αισθητική. Τα έχεις και στο τουαλέτα σου. Πώς μιλάει τα σωστούς, πώς κάνει τα σωστούς. Λοιπόν, εδώ θα δείτε. Αγγελική τραβά λίγο και από εδώ. Αγγελική τράβα λίγο και από εδώ. Εντάξει, αν δεν κάτσετε εδώ, δεν έχετε κάτσει πουθενά. Οκ. Δεν το ξέρα. Από εδώ είναι καλύτερη. Εδώ αμάει. Από εδώ είναι. Εδώ πρέπει να ζητήσουμε και φωτογραφία. Θα ζητήσουμε, δεν είναι δύσκολο. Κοκτέιλάκι. Βραδινό πόρτο. Πόρτο Με by τα night. φώτα. Δεν τον έχω δει 2 μέρες τώρα να πίνει νερό, ρε. Είναι ακριβό το νερό, ρε Δεν μαλάκα. δεν βγαίνω. Άμα μαλάκα να πίνω 2 μπουκάλια νερό και να πίνω ένα τάλιρο, μαλάκα. Γάμισε με. Πίνεις μπύρα καλύτερα. Μας αναγκάζουν. Είναι να πιω 15 λίτρα νερό και τέλος. Θα γίνεις άσπρος από την αφιδάτωση ρε παλάκα. Οπότε πίνεις κοκτέιλ. Να στην Αθήνα όσα νερά δεν ήπια στην Πορτογαλία. Να βλέπεις όσο πας στο